Αρνητική ήταν η γνωμοδότηση τελικά του Δημοτικού Συμβουλίου Ναυπακτία στα σχέδια επέκταση τη πτηνοτροφική μονάδα στο Γαλατά. Στη χθεσινή του συνεδρίαση, το Δημοτικό Συμβούλιο, ακούγοντα και τα όσα έγιναν τι προηγούμενε ημέρε στην περιοχή του Δημοτικού Διαμερίσματο, αποφάσισε να γνωμοδοτήσει αρνητικά στην επέκταση των πτηνοτροφικών μονάδων στην περιοχή. Ο Αντιδήμαρχος Ναυπακτίας Σπύρο Τσέλιος στην εισήγησή του τόνισε πως το πρόβλημα στην περιοχή είναι υπαρκτό. Το διαπιστώσαμε πηγαίνοντας στο Γαλατά, καθώς οι οσμές όντως είναι γεγονός. Εισηγούμε όχι στη νέα μονάδα, μετά και τα γεγονότα την ημέρα του ελέγχου, όταν η επιχείρηση ήταν κλειστή ενώ γνώριζε για τον έλεγχο, είπε μεταξύ άλλων ο ίδιος. Καλέσαμε τον επιχειρηματία μαζί με τις υπηρεσίες βέβαια της περιφέρειας, το μεικτό κλιμάκιο που λέγεται ΚΕΠΕ. Καλέσαμε τον επιχειρηματία να ανταποκριθεί σε έλεγχο. Αυτός δεν μπόρεσε να ανταποκριθεί στον έκτακτο έλεγχο. Ο οποίος διενεργήθηκε ευθύς αμέσως μετά και την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Ως εκ τούτου εκείνη τη στιγμή είπαμε ότι εφόσον έχει χαθεί ο χαρακτήρας του εκτάκτου, εμείς δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε σε νέο έλεγχο. Λοιπόν, εγώ αφού βγάζοντας το πρόβλημα της κοινότητας, προτείνω στο σώμα, εφόσον εσείς αποφασίστε, η γνωμοδότηση να είναι υπέρ της απόφασης τη κοινότητα Γαλατά να μην δημιουργηθεί καινούργια μονάδα στον χώρο. Ευχαριστώ πολύ. Από την πλευρά του επικεφαλή τη Μίζωνα Αντιπολίτευση, Θανάση Παπαθανάση, άσκησε δρυμία κριτική στη Δημοτική Αρχή, λέγοντα πω προσπαθεί να ισορροπήσει μετά και την πίεση που τη άσκησε η τοπική κοινωνία. Δεν μπορούμε να παραβλέψουμε αυτά που βιώνουν οι κάτοικοι. Ξεκάθαρη θέση μα από την προηγούμενη συνεδρίαση. Όχι στη νέα μονάδα, είπε κλείνοντα ο κ. Παπαθανάση. Η Δημοτική Αρχή σήμερα έρχεται εδώ πέρα και ενώ μπορούσε να πάρει μια καθαρή απόφαση πριν λίγε μέρε. Να μην ξαναταλαιπωρούμε αυτούς τους κατοίκους να ξανάρχονται στον τόπο εδώ, στην Αύπακτο. Έχετε σήμερα να αποποιηθεί των προηγούμενων ευθυνών του και να πάρει ακριβώς την αντίθετη απόφαση από αυτή που έπρεπε ήδη να έχει πάρει. Εγώ ήθελα να πω ότι δεν είμαστε εναντίον ούτε των επιχειρηματιών ούτε των επενδύσεων. Άλλωστε, νομίζω και η προηγούμενη Δημοτική Αρχή το έχει αποδείξει αυτό, αλλά και καθημερινά το αποδεικνύουμε, μιας και σε αυτό το χώρο κινούμαστε. Δεν μπορούμε όμως με καμιά περίπτωση να παραβλέψουμε αυτό το οποίο βιώνουν οι κάτοικοι και οι επισκέπτες των περιοχών Γαλατά Κρεονερίου. Ο Ανδρέας Κοτσανάς, απευθυνόμενος προς τη Δημοτική Αρχή, τόνισε πως αυτή ξεκίνησε να κάνει τις πολιτικές κολοτούμπες, αναρωτώμενος πότε θα σταματήσει ο κατήφορος της παράταξης του Γιάννη Μπουλέ. Να ζητήσετε συγγνώμη από τον κόσμο του Γαλατά για την κατάσταση στην οποία τον φέρατε. Σταματήστε να υποτιμάτε την νοημοσύνη μας, είπε ο κ. Κοτσανάς, λέγοντας και αυτός όχι στη νέα μονάδα. Με παρησία και πολιτικό θάρρος να ζητήσετε ταπεινά συγγνώμη τόσο από το σύνολο της τοπικής κοινότητας, η οποία την προηγούμενη φορά εδώ ήταν τη μάχη της, όσο και από τους δημοτικούς συμβούλους που είχαμε διαφορετική άποψη. Η τοπική κοινωνία δικαιώνεται και δικαιώνεται για το αυτονόητο. Πάμε να αξίζουν συγχαρητήρια. Εμείς εξ αρχής, σε αυτούς τους ανθρώπους που είναι εκεί κάτω τώρα και έχουν την αγωνία και είχαν την αγωνία που τους βάλατε εσείς στην αγωνία για ένα πράγμα το οποίο ήταν ξεκάθαρο. Εμείς ως παράταξη βέβαια ήμασταν ξεκάθαροι και είχαμε πει ένα μεγάλο όχι στην διεύρυνση αυτής, στην επέκταση μάλλον αυτής της επένδυσης. Ο επικεφαλής της κίνησης πολιτών Ναυπακτίας Κώστας Καρακώστας τόνισε πως πρέπει ο κόσμος να αποφασίσει για όλα όσα γίνονται στην περιοχή του. Γι' αυτό ονομαζόμαστε αυτοδιοίκηση. Δεν μπορώ να μην κάνω δεκτή την ομόθυμη απόφαση του κατοίκων του Γαλατά. Πρέπει ο επιχειρηματίας να πάρει πρωτοβουλίες και ο Δήμος για να έρθει κοντά με τους κατοίκους και να πάψουν αν υπάρξουν προβλήματα, ήταν μερικά από τα λόγια του Κώστα Καρακώστα. Όσους ανθρώπους κατάφερα να συζητήσω, μου είπαν τι λες για τα πτηνοτροφία. Ξέρεις τι γίνεται, το πρόβλημα εδώ, τι θέση παίρνετε, τι συμβαίνει. Είναι ένα πρόβλημα γνωστό σε όλους μας εδώ και χρόνια. Η διαμάχη αυτή είναι και παλιότερη και πριν τη θητεία μας σαν Δημοτικό Συμβούλιο. Και έπρεπε να έχουμε πάρει πρωτοβουλίες, εσείς και εμείς, ώστε να λυθεί με έναν τρόπο. Φτάνουμε σήμερα, κατά τη γνώμη μου, υποχρεωτικά να ψηφίσουμε όχι. Να πω τώρα λοιπόν ο Δήμος τι θα έπρεπε να κάνει. Εγώ νομίζω ότι έπρεπε να λειτουργήσει καταλυτικά για να αλλάξουν οι σχέσεις του επιχειρηματία με το χωριό. Ο πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Γαλατά σημείωσε πως οι κάτοικοι επιμένουν να αρνούνται μια νέα μονάδα στην περιοχή και δεν κάνω πίσω σε αυτό. Πρέπει να κάνετε σεβαστή την άποψή μας, ζήτησε από το σώμα ο ίδιος. Είστε υποχρεωμένοι να ακούσετε το λαό του Γαλατά για αυτό που φωνάζει σήμερα. Οι περισσότεροι δεν έχετε άποψη και δεν έχετε έρθει στο χωριό. Εμείς θα τους υπηρετούμε μέχρι την τελευταία μέρα και θα τους ακούμε.
Εύχομαι να κάνετε και εσείς το ίδιο. Η επιχείρηση λειτουργεί τηρώντας όλους τους όρους που πρέπει, είπε ο νομικός σύμβουλος της επιχείρησης, Αντώνης Φράγκος, και εξήγησε ότι ποτέ δεν αρνήθηκε τον έλεγχο, όπως έγινε σε τόσους ελέγχους κατά το παρελθόν. Το πρόβλημα δεν το προκαλούμε εμείς, αλλά όσοι διαχειρίζονται τις κοπριές, τόνισε μεταξύ άλλων ο κύριος Φράγκος. Σας απαντάμε ότι εμείς ανταποκριθήκαμε στον έλεγχο, ζητήσαμε να γίνει μετά από 2,5 ώρες και όπως αποφάσισε το ΚΕΠΕ, το οποίο ήταν και αρμόδιο για τον έλεγχο αυτό, ο έλεγχος έγινε την επομένη. Δεχθήκαμε όλοι να διενεργηθεί ο έλεγχος αυτός. Στον έλεγχο αυτό δεν βάλετε ούτε όρους, ούτε χρόνο, ούτε τρόπο. Απλά ζητήσατε από το ΚΕΠΕ. Το ΚΕΠΕ ήλθε. Δεν περιμένατε να δείτε τι έχει πει το ΚΕΠΕ. Αν ο κύριος Κοντοχρήστος τηρεί τους όρους ή όχι, απλά πατήσατε στο γεγονός ότι ο κύριος Κοντοχρήστος, επειδή δεν δέχτηκε τον έλεγχο, είναι ένας κακός επιχειρηματίας. Η άποψη της επιχείρησης είναι ότι εμείς είμαστε ανοιχτοί σε οποιοδήποτε έλεγχο ο οποίος γίνεται νόμιμα, και νόμιμος έλεγχος, κύριοι, δεν είναι ανοίγω τις πόρτες και εισβάλλω μέσα σε μία μονάδα.